Νότος έρχεται. Γεια σας, παιδιά. Μάικη, σε πειράζει να καθίσεις στην άκρη? Όχι, κρατάς τη θέση για κάποιον άλλον. Αυτό το μυστικό είναι για όσους ξέρουν το σύνθημα. Άγριο κοράκι στη μαύρη χείρα. Απάντηση, μαύρη χείρα. Εδώ, μαύρη χείρα, over. Η κατσαρίδα μπήκε στο μοτέλ. Μαύρη χείρα προς Καρακάξα, το άκουσες? Ναι, μαύρη χείρα, επιχείρηση τούρτα στη Μούρη μπορεί να αρχίσει. Επαναλαμβάνω, επιχείρηση τούρτα στη Μούρη μπορεί να αρχίσει. Εδώ είμαστε. Ράνταρ, τι γίνεται? Όλα καλά μάλλον. Πολύ νόστιμα αυτή η μπριζόλα που έχεις. Θέλεις να έρθεις στο τραπέζι μας? Σου πέρασε ο θυμός για τα πρωινά? Καλά, είπε στην Εσπινίδα Φίστερο ότι σκέπασα τη λακκούβα με γρασίδι και φύλλα και έβαλα μια τούρτα φρούτα στη μέση. Εσύ κατά λάχανα, περασμένα ξεχασμένα. Αν είναι έτσι, θα ήθελα να έρθω μαζί σας. Είναι υπερεκτιμημένο το να τρως μόνος σου. Θαυμάσια. Πήγαινε λίγο προς τα εκεί, Ράνταρ. Οχ, λάθος μεριά. Εκεί, τέλεια. Είσαι άνετα, Ράνταρ? Είμαι μια χαρά. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας να λάβετε υπόψη όλες τις φασαρίες που σας έκανα. Πω, Μάικη, δίνω τζάμπα γλυκό ροδάκινο. Γλυκό ροδάκινο, πω. Πληγούρι, θα το πληρώσει αυτό το Twilight, να το θυμάσαι! Ήταν η καλύτερη πλάκα που έγινε ποτέ. Ναι, TJ, είσαι πολύ καλός στις πλάκες. Ήταν πραγματικά ιδιοφυές, έτσι δεν είναι? Εσύ ο TJ. Ναι, εγώ είμαι. Έλα μαζί μας. Αυτό είναι λοιπόν το παιδί που ταπείνωσε το Ρότνεϊ στην καφετέρια. Ράνταλ με λένε, μεγαλειότατε. Όπως θες, τι αστείο. Έτσι άκουσα να λένε. Τι θα του κάνεις, θα τον στείλεις στον τοίχο να του πετάνει άλλοι παλιές? Όχι, θα του δώσω συγχαρητήρια. Μα βασιλιά που από Ίσως να μην έγινα σαφής. Τελείωσα μαζί σου. Εσύ όμως με ενδιαφέρεις. Χρειάζεται εξυπνάδα για να στήσεις ένα κόλπο τόσο τολμηρό και συναρπαστικό. Συγγνώμη, μεγαλειότατε, αλλά δεν είναι απλώς ένας κολπαδόρος. Ο TJ είναι ο δάσκαλος του παιχνιδιού. Α, ώστε έτσι. Ναι, ο TJ είναι ο καλύτερος πλακατζής στην ιστορία της Τρίτης Οδού. Στην ιστορία λες. Δεν νομίζω. Ιστορία της Αλάνας, μέρος 5, κεφάλαιο 2. Πριν από πολλά χρόνια, κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Βασιλιασίν, παρεμπλανιόταν στην αυλή του σχολείου ένα αγόρι ονόματι πρίγκιπας Πλακατζής. Ήταν τόσο πλακατζής που ο τίτλος του πρίγκιπα του δόθηκε με βασιλική διαταγή. Πώς λοιπόν κι εγώ δεν άκουσα ποτέ για αυτόν τον πλακατζή των πλακατζίδων? Μα πώς, αφού εκείνος ο ανέμελος πλακατζής ήμουν εγώ. Εσύ? Μάλιστα, οι πλακές μου ήταν μυθικές, τα θύματα μου πολλά. Και μην ξεχνάτε, παιδιά, το βράδυ της Τρίτης είναι συνάντηση γονέων καθηγητών. Οπότε φροντίστε να δωροδοκίσετε τους καθηγητές σας με καραμέλες, αρώματα, ώστε να πούν ότι ο διευθυντής Πρίκλιν είναι ένας πολύ μεγάλος Έλα, κάνε σερβίς. Όπως θέλεις. Είχαν πολύ πλάκα εκείνες οι μέρες. Τώρα όμως ως βασιλιάς δεν μπορώ να κάνω πλάκες. Τέτοιες πράξεις θεωρούνται ανάρμοστες. Ναι, πάντως καλά έκανες και παραιτήθηκες από τον τίτλο, γιατί ο TJ θα σου τον έπαιρνε έτσι κι αλλιώς. Μπα, αλήθεια. Σιγά, από τον πρώτο γύρο. Οι πλάκες σου μπορεί να ήταν καλές, Μπομπ, αλλά βάζω στοίχημα πως ο TJ από εδώ είναι καλύτερος πλακατζής από όσο ήσουν εσύ ποτέ. Συμφωνώ μαζί σου. Ναι, κι εγώ. Κύριε. Και εσύ, Φακιδαμούρη, έχεις τα κότσια να υποστηρίξεις αυτή την αλόκοτη δήλωση? Εγώ. Και βέβαια τα έχει. Ο μόνος τρόπος να αποδείξουμε αν αξίζει τον τίτλο είναι να κάνει ακριβώς ό,τι έκανα εγώ όταν ήμουν πρίγκιπας της πλάκας. Πρέπει να κάνεις μια πλάκα στο βασιλιά. Αν μπορέσεις να μου κάνεις μια πλάκα μέχρι το τέλος του σχολείου αύριο, ο τίτλος και αυτό το αστείο καπελάκι θα είναι δικά σου. Αλλά αν αποτύχεις, η τιμωρία σου θα είναι να είσαι μια εβδομάδα ο διασκεδαστής μου. Πάπα, γουστάρω. Μα εγώ. Βασιλιά, τα συμφωνήσαμε. Wow, TJ, συμφώνησες να βάλεις στοίχημα με τον βασιλιά. Καθόλου γενναίο. Ο τίτλος ανήκει στο TJ και το καπέλο είναι μια χαρά. Η νεογεννήτη γυναικεία διεύθυνσή μου λέει πως μάλλον ο TJ έχει ανάμεικτο συναισθήματα για αυτό το στοίχημα. Ναι, καλά. Ο TJ είναι έτοιμος να μπει στο χώρο, έτσι δεν είναι, TJ? Δεν είναι πως δεν εκτιμώ την υποστήριξη σας, παιδιά, αλλά δεν νομίζω ότι θα μπορέσω. Και βέβαια μπορείς. Οπωσδήποτε. Καμιά αμφιβολία. Και βέβαια, TJ, μιλάς καλά. Έχεις την ικανότητα. Και να μην ξεχνάμε, έχεις την καρδιά ενός πλακατζή. Ναι, βέβαια. Τι περιμένουμε, πάμε να κάνουμε πλάκες. Πήγαινε με στο συντριβάνι μου. Έρχεται ο βασιλιάς Μπομπ. Γρήγορα, κάντε πως παίζετε. Ζερόμ, Μάλιστα, κύριε. για δοκίμας. Δεν διψάω, αλλά σας ευχαριστώ το ίδιο. Θέλω να πω αμέσως, κύριε.
Χάνεις το χρόνο σου, Ντετβάιλερ. Ούτε με μαξιλάρα δεν θα μπορούσες να χτυπήσεις αυτό το ζωάκι. Άντρες με κορώνα, μεγάλο στόμα, δοκιμάσει αυτός. Καλύτερα όμως, Τζόρνταν, άνοιξε το ζωάκι. Μάλιστα κύριε, κύριε. Τι να πω. Ο βασιλιάς Μπομπ ξέρει τις πλάκες. Είναι πάντα ένα βήμα μπροστά από μας. Και με αυτούς τους δυο βλάκες του δεν μπορούμε να πλησιάσουμε. Με μια σιδερένια μπάλα θα του πούμε ότι πέφτουν μετεωρίτες και μπάμε στο κεφάλι. Θέλουμε να τους αλακώσουμε τον εγωισμό, όχι να τον βάλουμε στο γύψο. 2 σε 1, Φέρτε μου 300 χαλάγια σαλατίνας και έναν επιταχυντή ατόμο και θα δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος. Δεν νομίζω ότι έχουμε τα χρήματα για κάτι τέτοιο. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά σας, παιδιά? Δεν σκέφτεστε μεγαλόπνο. Εδώ φωναχτός αετός. Ώρα για παρουσίες. Αγριόγατο. Παρόν. Σκορπιά τσακάλι. Παρούσα. Διπλό παρόν. Οχιό. Παρόν. Ο μικρός Νοτιοαμερικάνικος μπάτραχος. Παρόν. Εντάξει, παιδιά. Ας κάνουμε μια πολύ καλή πλάκα. Φωναχτός αετός, κλείνω. Το παιχνίδι μου, παιχνίδι μου, παιχνίδι μου, παιχνίδι μου, παιχνίδι μου. Αφήστε με κάτω. Εσείς εκεί, σταματήστε να τσακώνεστε και δρόμο από εδώ. Το παιχνίδι μου, παιχνίδι. Σε εσάς μιλάω, θα χειριστώ μόνος με αυτή την έλλειψη Ο σεβασμού. κόντορας έφυγε από το κοτέτσι, ο κόντορας έφυγε από το κοτέτσι. Σας διατάζω να σταματήσετε τον καυγά αυτή τη στιγμή. Είσαι δικός μου. Μα τι στο καλό, δεν είσαι νήπιο. Όχι. Ο κόντορας έσκυψε, σταματήστε, σταματήστε. Θυμίζεις τετράποδη πάπια. Γεια σου μικρό παπάκι. Γεια σου, Βασιλιά μου. Έλα, DJ, πάμε για άλλο σχέδιο. Όχι, αυτό ήταν, παρετούμε. Wow, τι είπε παρετούμε, Ναι, αλλά δεν το εννοούσε. Ναι, το εννοούσα. Συγγνώμη, παιδιά. Κέρδισες, Βασιλιά Μπομπ. Δεν πρόκειται να καταφέρω να σου κάνω πλάκα, είσαι πολύ καλός. Είμαι, έτσι δεν είναι. Αλλά έχεις ακόμα 3 ώρες. Μπορείς να αποτύχεις τουλάχιστον 7 φορές μέχρι τότε. Ήρωας εσύ, πουφ, πολύ αστείο. Φρουρί, πάρτε το κοτοπουλάκι και καθαρίστε το. Ετοιμάστε το για διασκέδαση. Είμαι πολύ μπερδεμένος. Ο DJ είναι κοτοπουλάκι ή είναι πάπια ή είναι φωναχτός αετός. Δεν ξέρω πια τι να πιστέψω. Πω, νιώθω σαν πυγμάχος στο τουρνουά β' κατηγορίας. Ξέρω τι εννοείς. Εμείς είμαστε που βάλαμε τον DJ σε τέτοιους μπελάδες. Όλα αυτά είναι σε έναν βαθμό, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε. Ο λόγος του Βασιλιά Μπομπ είναι νόμος. Πού είναι οι πλάκες σου τώρα, κλόουν? Σταματήστε, σταματήστε όλοι. Παιδιά, δεν πείτε να αποθαρχόσασταν. Ήρθαμε για σένα, DJ. Σε παρακαλώ, Βασιλιά Μπομπ, άκουσε. Είναι πολύ αργά για έφεση. Μα ο DJ δεν είναι υπεύθυνος μεγαλειότατε. Εμείς είμαστε. Ναι, τιμώρησε μας. Θα σε διασκεδάσουμε για 2 εβδομάδες. Όχι, παιδιά, εγώ είμαι αυτός που καφιόταν ότι είναι ο καλύτερος πλακατζής. Εγώ πρέπει να υποστώ τις συνέπειες. Μα DJ. Μαθητές της Τρίτης Οδού. Αυτό ας γίνει ένα μάθημα για όσους νομίζουν πως μπορούν να με ξεγελάσουν. Ο DJ είναι ένα ζωντανό παράδειγμα της ταπείνωσης που θα υποστείτε. Και τώρα, αγόρι, διασκέδασέ με. Όπως επιθυμείτε, κύριε, καθίστε παρακαλώ. Τι φάγατε σήμερα για μεσημεριανό, Βασιλιά μου? Μήπως ήταν ψητό με 4 είδη φασολιών? Μαξιλαράκι δωρήβου! Ο DJ έβαλε τον Βασιλιά Μπομπ να πέτσει ένα μαξιλαράκι δωρήβου! Τα κατάφερε! Ο DJ τα κατάφερε! Ο νέος πρίγκιπας της πλάκας! Αυτή είναι η μεγάλη σου πλάκα. Ένα μαξιλαράκι θορύβου. Τόσο απλό. Είναι πανέξυπνο. Και κύριε, σας το χαρίζω. Καλές διακοπές,